Μία φορά και έναν καιρό, στη χώρα της φαντασίας, υπήρχε ένα μεγάλο δάσος, γεμάτο λουλούδια και όμορφες μυρωδιές. Τα ζώα που έμεναν εκεί έπαιζαν χαρούμενα και αγαπημένα δίπλα στη λίμνη και τα πουλιά κυλαϊδούσαν πάνω στα δέντρα. Ήταν πραγματικά υπέροχα. Μαζί τους ζούσε και ο λύκος, που πλέον έτρωγε μόνο φρούτα και λαχανικά και έτσι δεν αποτελούσε κίνδυνο για τα υπόλοιπα ζώα του δάσους. Οι μέρες περνούσαν όμορφα, ώσπου ξαφνικά τα πράγματα άλλαξαν. Η κοιλιά του γουργούριζε τόσο πολύ που του είχε πάρει τα αυτιά. Πεινούσε πολύ και προσπάθησε να φάει τα 3 γουρουνάκια, μπας και χορτάσει λίγο. Όταν έμαθαν τα υπόλοιπα ζώα του δάσους τι είχε συμβεί, θύμωσαν πολύ. Έπρεπε αμέσως κάτι να κάνουν. Μαζεύτηκαν λοιπόν γύρω από τη μεγάλη βελανιδιά του δάσους για έκτακτο συμβούλιο και αποφάσισαν να πάνε να βρούνε το λύκο. Λύκε, εμείς εδώ έχουμε μάθει να τρώμε ό,τι μας δίνει η φύση και όχι ο ένας τον άλλον, είπε με βροντερή φωνή ο λαγός. Μα να σας εξηγήσω, είπε μετανιωμένος ο λύκος και η φωνή του έτρεμε πιο πολύ και από τα φύλλα της βελανιδιάς στον δυνατό αέρα. να φύγεις από το δάσος, δεν σε θέλουμε εδώ, είσαι επικίνδυνος για εμάς, φώναξε η χελώνα. Έτσι, ο λύκος φοβήθηκε την οργή των ζώων και αναγκάστηκε να πάει να μείνει στη σπηλιά, πάνω στο βουνό. Ήταν πολύ λυπημένος. Ω, κακόμοιρος, τι δυστυχία με βρήκε. Πεινούσα τόσο πολύ που δεν ήξερα τι να κάνω. Τώρα είμαι εντελώς μόνος και δεν μου αρέσει αυτό. Θέλω να γυρίσω πίσω στο δάσος, αλλά δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω για να με εμπιστευτούν ξανά τα ζώα. Μονολόγησε ο λύκος. Τότε είχε μια καταπληκτική ιδέα. Σκέφτηκε να ζητήσει βοήθεια από τη βασίλισσα, που έμενε στο παλάτι, στο τέλος του δάσους. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε να πάει να την βρει. Όταν έφτασε, είδε το παλάτι ερημωμένο και γεμάτο άγρια χόρτα. Μα τι συμβαίνει εδώ? Αναρωτήθηκε και πλησίασε προσεκτικά. Η βασίλισσα βρισκόταν στους κήπους του παλατιού, ντυμένη με το μαύρο της πέπλο. Βασίλισσα, και εσύ μόνη σου είσαι? Ρώτησε ο λύκος. Ναι, Λύκε, είμαι μόνη μου. Απάντησε χωρίς να σηκώσει ούτε βλέμμα. Θυμάμαι ότι τα ζώα έρχονταν στους κήπους του παλατιού και έπαιζαν μαζί σου. Μα εγώ δεν βλέπω πια κανένα. Τώρα γιατί είσαι μόνη σου? Ρώτησε με απορία ο λύκος. Άστα, Λύκε, πού να στα λέω. Τα ζώα έμαθαν ότι έδωσα ένα δηλητηριασμένο μήλο στην αγαπημένη του Σιωνάτη και δεν θέλουν να ξαναέρθουν στους κήπους του παλατιού μου. Πίστευα ότι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή είναι η ομορφιά. Γι' αυτό έκανα τέτοια κουταμάρα. Όμως κατάλαβα το πιο σημαντικό είναι να έχεις φίλους. Τι να το κάνεις τώρα, είναι αργά. Είπε η βασίλισσα απογοητευμένη. Φαίνεσαι κι εσύ θλιμμένος, τι έχεις? Ρώτησε η βασίλισσα αφού πρώτα σκούπισε τα δάκρυά της. Κι εγώ μόνος μου είμαι. Μακάρι να βρίσκαμε έναν τρόπο να είμαστε ξανά αγαπημένοι με τα ζωάκια του δάσου. Απάντησε ο λύκος. Ο λύκος και η βασίλισσα ένιωθαν λύπη και απογοήτευση επειδή κανένας δεν τους ήθελε για συντροφιά. Ξαφνικά πέρασε από μπροστά τους η σοφή κουκουβάγια. Σπάνια έκανε την εμφάνισή της. Τι να ήθελε να τους πει άραγε? Υπάρχει τρόπος να σας δώσουν μια δεύτερη ευκαιρία. Τους ανακοίνωσε με χαρά η κουκουβάγια. Μόλις το άκουσαν αυτό οι δυο τους, κοιτάχτηκαν με έκπληξη και ελπίδα. Πώς θα γίνει αυτό? Ρώτησε η βασίλισσα, που η φωνή της είχε τώρα ζωηρέψει. Η κουκουβάγια τότε κοίταξε έντονα τη βασίλισσα, χωρίς να απαντήσει και πέταξε μακριά τους. Μας κορόιδεψε, είπε θυμωμένα η βασίλισσα. Αχ, βασίλισσα, μη στενοχωριέσαι. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει. Απάντησε σκεπτικός ο λύκος. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Καλύτερα να γυρίσω μία για πάντα στη μοναξιά του παλατιού μου. Αποκρίθηκε εκείνη και έφυγε φουριόζα. Ο λύκος, απογοητευμένος, απομακρύθηκε από το παλάτι και κατευθύνθηκε προς τη σπηλιά του. Καθώς όμως ανέβαινε το βουνό, αισθάνθηκε μία έντονη μυρωδιά από ξύλο που καίγεται και αποφάσισε να πάει στο δάσος. Ενώ πλησίαζε ολοένα και περισσότερο, κραυγές ζώων έφταναν στα αυτιά του. Μία τεράστια φωτιά έκαιγε το δάσος. Χωρίς δεύτερη σκέψη, έτρεξε για να δει τι συμβαίνει και είδε τα σπίτια να καίγονται και τα ζώα να τρέχουν, να σωθούν πανικόβλητα. Έπρεπε κάτι να κάνει. Δεν μπορούσε να μείνει με σταυρωμένα τα χέρια. Τότε ο λύκος πήγε προς τη λίμνη
και προσπάθησε με όλες του τις δυνάμεις να κουβαλήσει νερό και να σβήσει τη φωτιά. Μάταια όμως. Η φωτιά ήταν τόσο μεγάλη και φούντωνε ολοένα και πιο πολύ. Ξαφνικά είδε μπροστά του την Αλεπού, που προσπαθούσε να σωθεί από τη φωτιά. Όσο και να προσπαθείς, Λύκε, δεν μπορείς να μας βοηθήσεις. Τώρα η φωτιά είναι πολύ μεγάλη, είπε φοβισμένη η Αλεπού. Βρήκα τη λύση, απάντησε ο Λύκος και το στήθος του φούσκωσε από περηφάνεια. Δηλαδή τι σκέφτεσαι? Ρώτησε η Αλεπού με ύφος λιγάκι υποτιμητικό. Πάω να βρω τη Βασίλισσα. Εκείνη ίσως μπορέσει να μας βοηθήσει, είπε ο Λύκος. Τότε άρχισε να τρέχει προς το παλάτι όσο πιο γρήγορα μπορούσε. Όταν έφτασε, συνάντησε τη Βασίλισσα θλιμμένη να κοιτάζει την φωτιά. «Βασίλισσά μου», είπε λαχανιασμένος, «πρέπει να μας βοηθήσεις. Το δάσος καίγεται και τα ζώα κινδυνεύουν». «Μπορώ εγώ να βοηθήσω?» αναρωτήθηκε η Βασίλισσα. «Φυσικά και μπορείς. Έχεις μεγάλη δύναμη. Ίσως να είναι η ευκαιρία που μας είχε πει η Κουκουβάγια», σκέφτηκε ο Λύκος. «Εντάξει λοιπόν, ξέρω τι πρέπει να γίνει. Ακολούθησέ με», είπε η Βασίλισσα και έλαμψε το πρόσωπό της. Ο Λύκος και η Βασίλισσα, αποφασισμένοι να βοηθήσουν, έτρεξαν πίσω στο δάσος. Αυτή ήταν η ευκαιρία τους και δεν είχαν σκοπό να τη χάσουν. Τότε η Βασίλισσα έβγαλε το μαγικό της ραβδί, σκόρπισε αστερόσκονη πάνω από το δάσος και ευχήθηκε να βρέξει. Αμέσως ο ουρανός γέμισε με σύννεφα και ξέσπασε μια μεγάλη καταιγίδα. Η βροχή κατάφερε να σβήσει τη φωτιά. Ο ήλιος ξαναβγήκε και όλα έγιναν όπως ήταν πριν. Τα ζώα δεν πίστευαν στα μάτια τους. Πετούσαν από τη χαρά τους που σώθηκε το δάσος και άρχιζαν να αγκαλιάζονται μεταξύ τους. Ο Λύκος και η Βασίλισσα παρακολουθούσαν γεμάτοι ικανοποίηση. «Εσύ το έκανες αυτό, Βασίλισσα?» ρώτησε με θαυμασμό ο λαγός. «Δεν ήμουν μόνη, λαγέ. Είχα τη βοήθεια του Λύκου. Αν δεν με θάρρυνε εκείνος, δεν θα πίστευα ότι θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω πάλι το μαγικό μου ραβδί, για χάρη του δάσου μας», απάντησε η Βασίλισσα. Τα ζώα χαρούμενα πλέον ευχαρίστησαν το Λύκο και τη Βασίλισσα για την πολύτιμη βοήθειά τους. Τους συγχώρεσαν για όσα έκαναν και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.